Και γεια σας παιδιά, Βασίλη, σήμερα θα κάνουμε ένα βίντεο, αλλά θα παίξουμε ένα ωραίο παιχνίδι. Δεν ξέρω πώς λέγεται, όμως ανυπομονώ πολύ να το δοκιμάσω. Ωραία, για να παίξουμε. Okay. Πάμε για να παίξουμε. Ωραία φαίνεται. Έχω και add-on button. Πάμε. Πάμε πολύ γρήγορα. Ωραία θα είναι αυτό. Να δούμε λίγο τα βιβλία. Οκ, 1.300.000. Είναι κλασικό. Rare, super rare, mythic. Εμένα μου φαίνονται, οκ. Θέλω να κάνω trade, όμως δεν μπορώ. 3 rebirths. Πώς κάνω rebirth? Να, το rebirth. Πολλά wins, bro. I need some pets right now. No pets. Okay. Πήρα μόνο 5 wins. Okay. Okay, μπούζι. Για να δω και τι να δω. Okay. Τώρα που είναι τα pets? Να, εδώ πέρα. Ακόμη δεν μπορώ να πάρω. Πάω. Ωραία. Όμως τέλος πάντων ξεκλείδωσα το 2-2-2 βιβλίο. Και αυτό είναι ευκολότερο φυσικά. Αυτό που θα με κάνει σημαίνει oh no, he is bugging. He is asking for this. 770.000 και σου δείχνει 1 εκατομμύριο, μπρο. Ωραία, αυτό θα πρέπει να το θυμάμαι. Σου λέει 20. Αυτός δεν νομίζω. 75. Σου λέμε ψέματα. Πήρα 2 wins. Κι άλλο ένα. Τέλεια, 22. Οκ, μπούζι. Είναι μπούζι πολύ. Πάρα πολύ μπούζι. Οκ, είναι πολύ καλό. Σκύλος, οκ, dog. Πολύ καλό είναι αυτό. Οκ. Ακόμη καλό είναι όμως. Όχι καλύτερα από τον σκύλο. 5 κάθε δευτερόλεπτο. Οκ. Ο σκύλος μου δίνει 0,9 και το κουνέλι μου δίνει 0,7. Για να δω. Τι θα δω. Θα προσπαθήσω, μπρο. Ναι! Άνοιξε ένα egg. Αυτός που το έκανε είναι ο καλύτερος στον κόσμο. Οκ. Αυτό και αυτό είναι πολύ καλό. Πόσα άτομα? 50. Οκ. Είμαι λίγα λεπτά στο βίντεο. Και έχω φτάσει ήδη 2 εκατομμύρια. Μπορώ να κάνω defeat. Οκ, είσαι down for me. You are not the strongest. Δεν είσαι ο δυνατότερος από τον boss. Είσαι easy busy. Τσούσοτ. Ένα. Δεν μέτρησα ούτε από το 2. Και μου λες τώρα πήγε κιόλας. Οκ.
Όχι, το παρακάνω. Σταμάτα. Yeah. Όχι, έτσι θα τον κάνω. Τον πυροβολάω. Τον κάνω πιου. Επόμενο word. Τι πρέπει να κάνω. Okay. Κάτσε. Τι δεν έχω. I got you, bro. 15. Spend. Bro, are you serious right now? I am rich. 45 εκατομμύρια. Οκ, είμαι bougie. Θα πόσο λίγο είναι αυτό, γιατί να το κάνω claim, μόνο τόσο λίγο. Add on clicker time. Είναι για add on clicker. Συγγνώμη. Το string. Χάλια. Καλό. 4 pets που μου λέει. 10. Οκ. Οκ, το έχω. 25. Για να δω λίγο τα βιβλία, λες ψέματα. Το max έχω. Έχω το maxed out. Οκ. Εύκολο. Με να το κάνω και αυτό να defeat. One shot. Να ξεκουραστώ. Θα κάνει 1 billion wins. Τι 67 σκόλας. Μου φαίνεται ποιος είναι τώρα ο χαμένος. Ποιος είναι ο χαμένος. Boom. Οκ, τώρα πρέπει να κάνω rebirth time. Είναι η ώρα. Αχ, satisfaction. Οκ. Έχω 13 rebirths. What is that? Οκ, δεν έχω. Add on clicker time. Ο παππούς μου δεν είναι αυτός. Okay. 20 εκατομμύρια. Okay, είναι μπούζι. Όμως εγώ... Μπρο, τον έχω περάσει. Okay. Boom. Ναι. Μπαμ. Οκ, πάμε. Ναι. Πόσο wins έχω? Million. Θα βλέπω εδώ πέρα. Οκ. Μόλις δω 1 billion σταματάω. Πολύ γρήγορα πάνε τα wins μου. Σε ένα δευτερόλεπτο 20 εκατομμύρια παίρνω. Αυτό είναι impossible. Οκ. 665 εκατομμύρια. Οκ. 700. Οκ. Μπαμ. Πάμε. Και 87, 57. Οκ. Θα φτάσω σε 1-2 λεπτάκια. Ένα billion. Σταματάει.
Κάρε του μαντούρι. Πάμε στο επόμενο word. Νεπ. Αυτό είναι amazing buns. Ναι. Ανικά πόσο είναι αυτός εδώ πέρα. Λες ψέματα. Γκέι. Μπορώ να το φτάσω ακόμη. Αν να αφήσω να με κάνει beat. Όμως όταν έχω κάνει ένα grind time, πάει. Είσαι down, let me down, let me down, let me down. This is right now with my channel. Το κιόλας πριν. Απλά έχω το 100 million book. Οκ, μπα. Αυτό είναι χάλια. Βάλε στο καλό book μου. Τώρα λέμε σωστά. Αχ, πόσο ωραία είναι. Χαλαρώνεις τη ζωή σου. Μένεις. Δεν πρέπει να κάνει τον... Κάτσε πόσο θέλει. 10 trillion. Okay, sis bro. You have the 1 million strings. Okay. Για να κάνουμε add-on clicker time. Okay. Λίγο brain power. Okay, 45, 150, 250, 750. Έχω. Okay, don't κάνω beat. Κάνω relax απλά. Ξεκουράσουμε τώρα. Δεν θα μιλήσω. Okay. Αυτό θα μου πάρει 5 λεπτάκια. Αυτό θα μου πάρει 5 λεπτάκια. Αυτό ξεκουράσουμε. Εσύ το πολύ δεν το γράφει ούτε έτσι. Δεν το γράφει. Εγώ. Boom. Ένα πράγμα. Boom. Εγώ έχω 8. Έχω παραπάνω και από σένα. Έχω quantillion έχω. Έχω quant, όχι trillion. Τη ζωή μου. Απλά ξεκουράζομαι. Οκ, 420 billion. 12 billion, οκ. 12,500.000 billion. Δεν είμαστε έτσι χιλιάδες, εκατομμύρια. Ή billion. Εγώ τώρα έχω billion ακόμα wins, όμως σε λίγα λεπτάκια. Πάει. Οκ, πάμε. Πιστεύω. Οκ. Μόνο λίγα wins παίρνω, έτσι. Παίρνω λίγα, θέλω να φύγω από εδώ πέρα. Σου λέει έτσι ψέματα για να τους κάνεις έτσι πιο γρήγορα beat. Όμως σου λέει και ψέματα όλη την ώρα. Ότι είναι τόσο, ενώ κανονικά δεν είναι τόσο. Πόση ώρα θα πάρει, κάτσε, έχω βαρεθεί λίγο. Έχω βαρεθεί.
Μπορώ να κάνω και εγώ λίγο το strength. No funny up. Όπα. Sorry, can do. Απλά θα κάνω trade επιτέλους. One shot. Okay, 1 trillion wins. Τι θα πάρω? Okay. Εντάξει. Συγγνώμη guys λίγο. Οκ, είμαι εδώ πέρα. Οκ. Σε 23 ώρες και 43 λεπτά. Αναρωτιέμαι, αυτό είναι το καλύτερο pet που έχω τύχει. Όμως αν τύχω κάτι καλύτερο, για να δούμε. Χάλια. Έδωνα να είχα Robux, όμως δεν έχω. Όμως εγώ μου θέρ παίζω. Boring. Boring, this is boring like fan. Because I am raining like dance. Because I am fancy like Dennis. 15. Σου λέει ψέμα τώρα. Μόνο 75 million. Όμως τα billions. Παπα. Παπαλάκια. Μου έγινε βίτα απλά. Μόνο 75. Είναι μόνο 75 τώρα. Δεν αξίζει. 20. Easy. Τι έχεις εσύ, young man? Είναι το ένα έτσι. Billion. Πάμε εδώ πέρα. Ο μυαλός μας. Και 2 billion. Αυτός είναι το 2 billion. Ένα εγώ έλεγα, όμως πήγε 2 billion. Δεν φταίω εγώ. Τι? Βασίλισσα, πάει. Πάει. Πάει απλά πολύ. Αυτός είναι ο μένε μου. Οκ. Είναι αυτό. 2 αποστολές. Βοήθεια για αυτό. Πιο καλύτερα αν ήμουν noob. Όμως τώρα είμαι pro. Dumbo. Okay. Πάλι Robux. Όλα τα παιχνίδια είναι Robux. Έστω και ένα που δεν είναι με Robux. Ξεκουράζουμε.